Κλείνεις τα μάτια σου, τακτοποίησε. Κάνεις ό,τι κίνηση χρειάζεται, ώστε το σώμα να παραμείνει άνετο και ακίνητο τα επόμενα λεπτά. Παρατηρείς το σώμα σου, παρατηρείς την αναπνοή σου και με κάθε εισπνοή και εκπνοή που παίρνεις, ελεύθερη αβίαστη αναπνοή, το σώμα σου ηρεμεί και χαλαρώνει όλο και πιο πολύ. Χαλαρώνεις τα δάχτυλα των ποδιών, ένα-ένα δάχτυλο, τα πέλματα, τις φτέρνες και τους αστραγάλους. Χαλαρώνεις ένα-ένα δάχτυλο των χεριών, τις παλάμες και τους καρπούς. Χαλαρώνεις γάμπες, κνήμες, γόνατα. Χαλαρώνεις πύχης, αγκώνες, μπράτσα, ώμους, μασχάλες, ομοπλάτες. Χαλαρώνεις μυρούς, ισχύα, γλουτούς και ολόκληρη την περιοχή της λεκάνης σου. Χαλαρώνεις ολόκληρη την περιοχή της κοιλιάς, της μέσης, την περιοχή του διαφράγματος. Χαλαρώνεις ολόκληρη την πλάτη σου, τις ομοπλάτες, την περιοχή ανάμεσα από τις ομοπλάτες και ολόκληρη την περιοχή του αυχένα. Χαλαρώνεις τα πλευρά, στέρνο, στήθος, τις κλείδες, ολόκληρη την περιοχή του λαιμού. Χαλαρώνεις τη γνάθο, το πρόσωπο ολόκληρο. Χαλαρώνεις κάθε μύτη του προσώπου σου, τα χείλη, τα μάγουλα, τη μύτη, τα μάτια και τη γύρω περιοχή. Χαλαρώνεις τα φρύδια, την περιοχή ανάμεσα στα φρύδια, τους κροτάφους και ολόκληρο το μέτωπο. Και καθώς το φυσικό σου σώμα έχει ηρεμήσει, έχει χαλαρώσει, αρχίζεις να συνδέεσαι με την εσωτερική σου συνείδηση. Οραματίζεις ότι βρίσκεσαι σε ένα όμορφο τοπίο και στέκεσαι μπροστά από μία λίμνη. Παρατηρείς τα νερά της λίμνης, αλλά και το τοπίο γύρω σου.
και φέρνεις την επίγνωσή σου στην αναπνοή. Παρατηρείς την κάθε εισπνοή, την κάθε εκπνοή και ταυτόχρονα παρατηρείς και τη λίμνη. Και αρχίζεις να περπατάς προς τη λίμνη και μπαίνεις μέσα στο νερό και συνεχίζεις να περπατάς στο βυθό της λίμνης μέχρι που μπαίνεις εντελώς μέσα στο νερό. Αλλά η αναπνοή σου παραμένει ελεύθερη. Αναπνέεις ελεύθερα και μέσα στη λίμνη. Περπατάς μέχρι να φτάσεις στο κέντρο της λίμνης, στο κέντρο του βυθού. Εκεί που υπάρχει το μεγαλύτερο βάθος και στέκεσαι στο βυθό της λίμνης και η αναπνοή σου είναι ελεύθερη, αναπνέεις ελεύθερα και συνειδητοποιείς ότι γύρω σου έχει δημιουργηθεί μία σφαίρα χρυσού φωτός. Βρίσκεσαι μέσα σε αυτή την μπάλα, τη χρυσή. Να σε προστατεύει, αλλά και να σου επιτρέπει την ελεύθερη αναπνοή. Και παρατηρείς τον κόσμο που ξεδιπλώνεται γύρω σου μέσα στη λίμνη. Τη ζωή που υπάρχει μέσα στη λίμνη με τα χιλιάδες ψαράκια. Αλλά και όλα τα όντα του νερού. Και εσύ αναπνέεις ελεύθερα, αβίαστα μέσα σε αυτή τη χρυσή μπάλα. Χρυσή ενέργεια σε περιβάλλει και παρατηρείς τα πάντα μέσα στη λίμνη. Και γίνεσαι ένα με τη λίμνη. Ολόκληρη η ύπαρξή σου αφομοιώνει και απορροφά τις ποιότητες και την ενέργεια της λίμνης. Αναπνέοντας ελεύθερα μέσα στο νερό της λίμνης. Ευχαριστείς τη λίμνη για τις ποιότητες που απλόχερα σου δίνει. Και με τον ίδιο τρόπο που μπήκες περπατώντας στο βυθό της λίμνης, αρχίζεις να βγαίνεις προς τα έξω. Μέχρι που βγαίνεις εντελώς από τη λίμνη και στέκεσαι ξανά στο αρχικό σημείο. Και παρατηρείς για άλλη μια φορά τη λίμνη και για άλλη μια φορά την αναπνοή σου.
Νιώθεις την αναπνοή σου να γίνεται με ακόμα μεγαλύτερη ελευθερία, αβίαστα, και νιώθεις τη διεύρυνση που έχει δημιουργηθεί στους πνεύμονές σου. Παρατηρείς τη λίμνη, αυτή τη φορά απ' έξω. Παρατηρείς το τοπίο γύρω σου. Σιγά σιγά αρχίζεις να φέρνεις τη συνειδητότητά σου στο εδώ και στο τώρα. Παρατηρείς το σώμα σου στο εδώ και στο τώρα. Και με απαλές κινήσεις, κουνώντας τα δάχτυλα των χεριών, τα δάχτυλα των ποδιών, αρχίζεις απαλά να ξυπνάς το σώμα σου. Και στο χρόνο σου, με τον τρόπο σου, έρχεσαι σε πλήρη εγρήγορση, ανοίγοντας τα μάτια σου.